Σήμερα αυτός ο εγκέφαλος που έχω είναι ένας μαγνέτη Marelli, ο IAU 6LPC.105. Ο συγκεκριμένος είναι από πεζό 207.400 κυβικά βενζίνη 16 βάλβιδο. Υπήρξε αντίστροφη πολικότητα. Ο εγκέφαλος κάηκε, αντικαταστάθηκαν τα χαλασμένα εξαρτήματα με καινούρια, με παραγγελία μόνο από eBay, ακριβώς ίδια. Αντικαταστάθηκαν, ο εγκέφαλος λειτουργεί πλέον και έκανα και τον ξεκλείδωσα ώστε είναι έτοιμο να κουμπώσει πάνω σε οποιοδήποτε πεζό 207, έτοιμο να κουμπώσει και να πάρει μπρος. Τον εγκέφαλο τον έχω εδώ πέρα, έχουν επισκευαστεί τα χαλασμένα μέρη, έχει ξεκλειδωθεί και θα πάμε τώρα στο πρόγραμμα μέσα να διαβάσουμε την κατάστασή του για το immobilizer, να κάνουμε παλίδευση. Να συνδεθούμε εδώ πέρα στη διάγνωση. Μια στιγμή, να ανοίξουμε διακόπτη. Νάτος ο εγκέφαλος, συνδεθήκαμε. Έχει K-Line πρωτόκολλο επικοινωνίας. Η κατάστασή του ήταν σε κλειδωμένος και τώρα θα δούμε κάτω που θα γράφει ότι ο εγκέφαλος έχει not locked, δηλαδή ο εγκέφαλος είναι ξεκλειδωμένος και είναι έτοιμος να τον κουμπώσουμε πλέον στο αυτοκίνητο για να πάρει μπρος. Εδώ φυσικά θα δείχνει βλάβες επειδή δεν έχει κανένα αισθητήρα συνδεδεμένο πάνω του. Εδώ πέρα identification. Ωραία. K-Line πρωτόκολλο έχει. Νάτος, αυτός είναι ο μαγνέτη Marelli, ο ξεκλειδωμένος. Ο διακοπτάκος πριν δεν έκανε καλή επικοινωνία, δεν έχει κάνει καλή επαφή.